Τι είπε για τον Παναγιώτη? Μισό, το μαλάκες. Τράβατα, ναι, νομίζω σοβαρός. Τράβατα. Ποιος να τα δεν άκουγες? Μίσο. Πάλι, βρε ηλίθεια βίντεο είναι. Εσύ δεν καταλάβεις βίντεο. Ποιος ώρα ό,τι μαλακές κάνεις και καταγράψεις. Έλεγα, βγαίνει YouTube πάντα για ψυχάκι. Ναι φίλε, το ψα. Το ψυχάκι. Το μαλάκα. Μαλάκα, Σαμίρ εντράζει φίλε, έτσι, όχι αστεία. Σαμίρ, άρχισε να πετάς πράγματα και να τα σπάς όλα ρε. Άρχισε να πετάς πράγματα, Σαμίρ. Μαλάκα! Πόνεσα! Μίσο. My God. Μαλάκα, ηλίθιες αυτό. Και με τη βία. Αλλά και δεν είχα απίστευτο το βλέμμα, έτσι. Το 4. Ωπα, μαλάκα, ηλίθεια. Πάει και ηθοποιός σαν Τζόκερ, έτσι. Τζόκερ, σκέτες, ο Μπάτμαν. Σαμίρ, χόρεψε λίγο. Νάτασε που είναι. Νάτασε που είναι. Α, κοπέλα μου, έλατε λίγο. Έτσι θα μιλάς. Μιλά. Νάτασε που είναι. Έτσι θα μιλάς, εντάξει. Λοιπόν, μόνο στους υπευθύνους δεν θα μιλάς, για να μην δημιουργείς. Θέλω προσωπικά θα μιλάς έτσι. Δεν θα το αλλάξεις, εντάξει. Μου το υπόσχεσαι. Το έχω καταγράψει σε βίντεο, πρόσεξε. Δώσε το χέρι σου. Φαίνεται το χέρι ότι το έχουμε δώσει, ωραία. Για μιλά. Νάτασε που είναι. Έλατε μωρό μου λίγο. Μπράβο. Μέχρι για 4 μέρες, εντάξει, για 4 μέρες. Δώσε. Λοιπόν, φεύγω έξω.